Τι σου είπε? Μαλάκα, τι σου είπε? Εδώ πέρα ακούτε πως εδώ στο μέρος μας που ζουν οι γείτονοι μας, έχει κάποιους τύπους κάτω στο δρόμο, δηλαδή δύο παιδιά που κάποιος στην αρχή είπε όχι, νομίζω, ή έκανα ένα δικό μου λάθος, δεν ξέρω τι είπε αυτό στην αρχή, είπε όχι, γιατί εδώ στο υπότιτλοι του έγραψα όχι. Και όπως βλέπετε εδώ στο αυτό το βίντεο, φαίνεται είπε ο πρώτος τύπος είπε όχι και ο δεύτερος τύπος είπε, τώρα ας μην πω αυτή τη λέξη γιατί είναι κακή, είπε τι σου είπε και αυτός δεν... Και ο πρώτος τύπος νομίζω, ο πρώτος τόπος, ο τύπος εννοώ, δεν απάντησε. Δεν απάντησε τι είπε ο δεύτερος τύπος που είπε τι σου είπε.